Νέα προώθηση ρωσικών δυνάμεων στα μέτωπα της Ουκρανίας είχαμε σήμερα, με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να ανακοινώνει πριν από λίγη ώρα ότι έθεσαν υπό τον έλεγχό τους ακόμα 2 οικισμούς, δυσχερώνοντας έτσι ακόμα περισσότερο το κλίμα που επικρατεί στις τάξεις των Ουκρανών, στις οποίες και έχει αρχίσει να υπάρχει έντονη δυσαρέσκεια για τις εντολές που λαμβάνουν από τη διοίκηση, καθώς θεωρούν ότι τους στέλνουν σε σίγουρο θάνατο. Με το ηθικό λοιπόν των Ουκρανών να καταραίει μέρα με την ημέρα που περνάει και εν αναμονή ενός πολύ δύσκολου χειμώνα που έρχεται, ο ρωσικός στρατός προχώρησε και κατέλαβε το χωριό Σερεμπράνκα που βρίσκεται βορειότερα από τον Μπαχμούτ, στο όριο του Ντομπάς, ανάμεσα σε Λουχάνσκ και Ντόνεσκ, και το οποίο είναι από τα λίγα που είχαν απομείνει για να τεθεί ολόκληρη η περιφέρεια του Λουχάνσκ υπό ρωσικό έλεγχο. Ρίχνοντας μάλιστα μια γρήγορη ματιά στο χάρτη, μπορέσαμε να δούμε μόνο 3-4 οικισμούς του Λουχάνσκ που βρίσκονται ακόμα ουκρανικές δυνάμεις. Και αφού ύψωσαν εκεί τη ρωσική σημαία, ακολούθησε και το χωριό Μιχαήλοβκα που βρίσκεται νότια του Μίρνογραντ, στην κατεύθυνση του Ποκρόβσκ, από όπου παρακολουθούμε και πλάνα του ρωσικού στρατού με Ρώσους στρατιώτες να εξηγούν πώς πραγματοποιήθηκε η επιχείρηση απελευθέρωσης και αυτού του οικισμού, του τελευταίου εμποδίου θα λέγαμε πριν το Μίρνογραντ. Δεν περίμεναν ότι θα έπρεπε να φύγουν από εκεί, είπαν οι στρατιώτες της ομάδας Κέντρο για τους Ουκρανούς που τελικά το έβαλαν στα πόδια και υποχώρησαν κακήν κακώς, με τον Υπουργό Άμυνας Αντρέι Μπελούσοφ να στέλνει άμεσα συγχαρητήρια τηλεγραφήματα στις μονάδες του ρωσικού στρατού που προχωρούν ακάθεκτες και που υψώνουν τη ρωσική σημαία παντού. Και όταν λέμε παντού, εννοούμε παντού, αφού ακόμα και η κάνη ενός πυροβόλου όπλου σε εχθρικό στρατιωτικό όχημα και μάλιστα δυτικό αποτελεί ιδανική θέση για να τοποθετηθεί μια ακόμα ρωσική σημαία, όπως και έπραξαν οι μαχητές ενός συντάγματος τεθωρακισμένων της ομάδας δυνάμεων Κέντρο που έπιασαν ένα ολλανδικής κατασκευής όχημα μάχης πεζικού των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, ένα ακόμα τρόπαιο που θα οδηγηθεί στα μετόπιστεν για να γίνει φύλλο και φτερό και να το επεξεργαστούν Ρώσοι ειδικοί, αλλά που τη συγκεκριμένη στιγμή ήταν ό,τι πιο κατάλληλο αυτό το όχημα EPR 765 για να μετατραπεί σε βάση στήριξης της ρωσικής σημαίας. Ρωσικές σημαίες παντού λοιπόν, με τα σημάδια κατάρρευσης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων να αυξάνονται συνεχώς και τις ρωσικές να διακατέχονται από πάρα πολύ υψηλό ηθικό, με τις πληροφορίες να αναφέρουν ότι αναμένεται να δούμε πολύ σύντομα και άλλες ρωσικές σημαίες να κυματίζουν, προκαλώντας μεγάλο σκεπτικισμό στη Δύση για το πού οδηγείται τελικά η σύγκρουση στην Ουκρανία και αν αξίζει να επενδύσει κι άλλο σε ένα άλογο που όλα δείχνουν ότι χάνει την κούρσα.